Κίνηση για να ξαναπάρει την μπάλα. Πολύ ωραία ενέργεια και ευκαιρία με τον Μασούρα. Στο 21 το 1-0. Μία τελική, ένα γκολ ο Πανιώνιος. Λέγαμε ότι δεν αναπτύσσεται καλά, αλλά εδώ βρήκε το διάδρομο. Άλλαξε γρήγορα την μπάλα και αναγκάζει τον Ανέστη με την εκτέλεσή του ο Μασούρας να βάλει τις φωνές στην άμυνά του για το γεγονός ότι δεν ήταν καθόλου καλά συγκεντρωμένη στη συγκεκριμένη φάση. 1-0 μπροστά ο Πανιώνιος. Εδώ είναι η assist του Μπεν. Από κανονική θέση ο Μασούρας τον καλύπτει ο Βράνιες. Συνεχίζει να σκοράρει ο Μασούρας σε μια εξαιρετική, ίσως την καλύτερη σεζόν της καριέρας του. Παίρνει την assist από τον Μπεν. Ο Ανέστης έπεσε αλλά δεν μπόρεσε να διώξει. Ο Πανιώνιος μπροστά. Ο Μάνταλος είναι αποδέκτης και προσπαθεί να βρει χώρο για να εκτελέσει. Από τις κόντρες 1-1. Στο 34 ισοβαρίζει η ΑΕΚ. Με τον Μάνταλο. Σειρά του Γιαννιώτη να είναι απογοητευμένος με τους αμυντικούς του. Εδώ είναι η φάση με τον Μάνταλο να κατεβάζει πολύ ωραία την μπάλα. Ο Αραούχο του ξαναδίνει. Και στο τέτα τέτ με τον Γιαννιώτη ο Μάνταλος ευστοχεί για το 1-1. Στην πέμπτη δική της τελική προσπάθεια. Εδώ η ΑΕΚ απειλεί και πάλι με τον Αραούχο και σκοράρει στο 81. Είχε τη μεγάλη ευκαιρία 6 λεπτά πριν. Πάνω που λέγαμε ότι αυτός ήταν που απείλησε τελευταίος. Εδώ αγκαλιάζει τον Χιμένεθ και η ΑΕΚ παίρνει προβάδισμα με 2-1 στη Νέα Σμύρνη. Από μια στημένη μπάλα λοιπόν έρχεται το γκολ με τον Αραούχο να φεύγει από κανονική θέση και να αξιοποιεί την λανθασμένη έξοδο του Γιαννιώτη και βέβαια το γεγονός ότι κανείς δεν τον ακολούθησε εκεί.